Περιμένεις και εσύ τις καλοκαιρινές εκπτώσεις για να αγοράσεις sneakers? Γιατί να περιμένεις όταν μπορείς να τα αποκτήσεις τώρα με έξτρα μείον 20%? Έχω ξεχωρίσει μερικά sneakers τα οποία πιστεύω αξίζουν πραγματικά αυτή τη νέα προσφορά. Fila Fusion, μόλις 47 και 60, άνετο και καθημερινό, ιδανικό για όλη την ημέρα. Skechers Uno Flex, 64 και 80, το πιο comfort μοντέλο με έξτρα αίσθηση απορρόφησης στο περπάτημα. Puma Club Classica στα 54-40. Καθαρό, minimal σχέδιο για καθημερινό outfit. Adidas Barreda τώρα στα 68 ευρώ. Πιο premium και μοντέρνο, δίνει upgrade στο look σου. Adidas VL Kurt Bolt στα 60 και 80, τάση της νέας σεζόν με την πιο chunky σόλα. New Balance 327 στα 95 και 96, iconic lifestyle sneaker από τα πιο hot σχέδια της New Balance. Η προσφορά είναι ήδη εδώ, έξτρα μείον 20% σε όλα τα lifestyle γυναικεία παπούτσια. Μπες τώρα στο nespo.gr και βρες το δικό σου.